Γεια σας παιδιά, τι κάνετε, πως είστε? Σήμερα θα παίξουμε Brawl Stars. Έχω δώσει ξανά πολλά λεφτά. Την προηγούμενη φορά με είχα χακάρει. Έχω πάρει από ό,τι θυμάμαι νομίζω 1 δισεκατομμύριο gems. Μόνο που έκανε τίποτα μωρέ. Μόνο έκανα 10.000. Αν μου ξαναχακάρουνε πραγματικά. Ναι παιδιά, ένα δις. Έχω σχεδόν όλους τους παίκτες. Σχεδόν. Έχω όλους τους Legendary Brawler. Θα παίξουμε με Kit Select. Πάμε με Mystery Mode. Για βασικά όχι. Πω. Πάμε. Θέλω Mystery Mode. Είμαι έτοιμος για μάχη. Πόση ζωή έχει? Μόνο 6.000. Βλέπω να πεθαίνουμε όλη την ώρα. Έλα. Πώς γίνεται να πεθαίνω όλη την ώρα? Τώρα θα δουνε. Kit is here. Μη πας σκοτώσεις τους φιλάρακους μου. Γιατί τους κάνω Kit. Πάρ' το. Kit is here. Έλα, θέλεις. Έλα, σε πιάσα. Πάρ' το. Σκότωσα έναν. Μετά με σκότωσαν. Δεν ξαναπαίρνω Kit, παιδιά. Κρύβομαι. Πώς με είδε αυτή η χαζή. Θα πάω κοντά. Όχι, τώρα που έχω ειδική κίνηση. Περιμένω. Σε πιάσα. Έκανα. Άπιασα εξεργή για την ομάδα μου. Εγώ δεν ξαναπαίζω με τέτοια παιδιά. Συν. Δεν θα παίξω αυτό. Θα παίξω αυτό εδώ πέρα το πράγμα. Έτσι να δω. Θα παίξω όπως είπα και πριν αυτό εδώ πέρα το πράγμα. Solo. Θα πάρω τον... Θα του δώσουμε ένα νέο όνομα παιδιά. Του Buzz. Θα κάνουμε διαιτητή. Θα πάρω το διαιτητή. Ο διαιτητής ελπίζω να παίζει δίκαια και να σφυρίζει για φάουλους. Τέλος πάντων. Γιατί δεν άρχισα να βαράω. Μπαζ, διαιτητής εδώ, σφυρίζω. Δεν με κατάλαβε. Είμαι πίσω από ένα κάκτο. Μπαζ. Είμαι Μπαζ εδώ. Χάλασα τη δύναμη μου τζάμπα. Πώς? Κοιτά, πρέπει να κάνεις καλύτερα. Γι' αυτό δεν θα παίξω με σένα. Διάτητα. Θα παίξω με... Τι να παίξουμε. Θα παίξω σίγουρα με Legendary. Θα παίξω με τη Spike που έχω βγάλει μια τέλεια στολή. Τη σκατοκουράδο στολή. Σκατοκουράδο στολή. Κύριος Κουράδας θα το ονομάσουμε πλέον. Κύριος Κουράδας. Κύριος Κουράδας πέθανε. Έτσι. Ναι. Εγώ παιδιά έχω πληρώσει για ένα πολύ... Έχω πληρώσει 10 ευρώ για ένα Brawl Star που είναι πολύ δύσκολο. Δεν είναι κανονικό, άντε γεια. Άμα χάσεις
μπορεί και να χάσει και 100 κύπελα. Μπορεί και 80. Δεν είναι απλή εμπειρία. Κύριε Κουράδα. Έλα ρε κύριε Κουράδα. Πάρτε το! Κύριος Κουράδας! Ισχύος. Και την πέτυχα. Λευτή να πετυχαίνεις. Πλάκα να ρε παιδιά. Το πρέπει να κάνω κάτι από εσένα. Πάρτε το! Έλα! Παραλέγω να μου φύγει μια πάνω πέρα. Χεχε. Όχι! Πάρ' το! Όχι! Έχασα. Ρε κύριε Κουράδα. Ωραία παιδιά. Λοιπόν, τώρα δεν θα παίξω με τον κύριο Κουράδα. Θα παίξω με... Να αγοράσω κανένα παίκτη. Στον έδωσα κύριο λέει. Παλιά τον είχα τύχει. Α, ναι! Έχουμε και κάτι που δεν σας έδειξα. Brawl Pass, έτσι δεν λέγεται. Super... Ναι, Brawl Pass Plus λέγεται. Παιδιά, τέλος πάντων, δεν ήρθα να πάρω αυτά. Ήρθα να κάνουμε start. Οπότε βλέπετε δεν έχω τύχει τίποτα. Οπότε θέλω να πάρω κανένα χρήμα. Στο τέλος ευτυχώς που μας δίνει έτσι. Θέλουμε, δεν θέλουμε ένα legendary αστέρι. Πω. Φίλε, θέλετε να και πάρουμε και να πάμε και τον δίνω στο legendary. Epic! Δώσε κάτι καλό, δώσε κάτι καλό, δώσε κάτι καλό. 30 gems, yeah. Πω. 1000 coins. Άμα να μου δώσει κάτι καλό, τουλάχιστον ένα skin, τότε παιδιά σας λέω δεν έχεις. Έχω όλα τα epic, ναι. Ναι, ολοκληρώσαμε ένα mythic. Αυτό δεν μετράει για παίκτης, παιδιά. Να λέμε την αλήθεια. Το μυϊκό. Τσίνι. Epic! Πω. Θα μου δίνει χάζα πράγματα στο Epic. Τζαμάκια. Τι? Α, ναι. Σε αυτό εδώ παιδιά. Δώσε κανένα κόνης τώρα, δεν πειράζει. Ρε φίλε, δώσε κάτι καλό. Δεν έχω πάρει ούτε ένα legendary. Πάω στοίχημα ότι θα πάρω ένα legendary μέχρι να τελειώσω. Εδώ πέρα. Epic. Ναι! Τι στολή είναι αυτή όμως αυτή. Πήρε με... Όχι, μπερδεύτηκα. Νομίζω ότι ήταν αυτή με την Παρίσι. Epic. Mythic! Δώσε και...
Ναι, δεν είναι κάτι καλό. Προφανές. Δεν θέλω να πάρω αυτό το Brawl Pass. Skin δεν μ' αρέσει. Αυτό σου Legendary, παιδιά. Σας το είπα ότι θα πάρω ένα Legendary μέχρι το τέλος. Δώσει κάτι καλό. Τι στολή πάλι τη νύχτα. Δεν μ' αρέσει. Καθόλου όμως. Αλλά 10 μύθια και ολοκλήρωσα όλα τα μύθια. Ότις. Σκατακιάς! Αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο.